Γεια σας. Έχουμε την τεράστια τιμή και χαρά να φιλοξενούμε τον γλύπτη Θόδωρο Παπαγιάννη, ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες γλύπτες της Ελλάδας και της σύγχρονης τέχνης. Φιλοξενούμε την τελευταία πενταετία. Επιμελητής της έκθεσης ο κύριος Μάνος Στεφανίδης και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω τόσες πολλές ερωτήσεις, πραγματικά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Θα σας πάω όμως λίγα χρόνια μόνο πίσω, μόνο 70. Μόνο 70. Και θα ξεκινήσω από την παιδική σας ηλικία. Γεννημένος στα Ιωάννινα, σε ένα μικρό χωριό, από φτωχή οικογένεια, κατοχή. Πώς ξεκίνησε λοιπόν όλη αυτή η αγάπη σας για την τέχνη? Τελειώνοντας το δημοτικό, άρχισα να σκαλίζω κάποιες πέτρες εκεί, βοσκάνοντας πρόβατα και καταλαβαίνετε, από εκεί με οδήγησε αυτή η ιστορία εδώ που είμαι σήμερα. Η οικογένεια βοήθησε καθόλου? Ο πατέρας, η μαμά? Πατέρας μαγράμματος, αλλά είχε το πάθος να μορφωθούν τα παιδιά του. Έδωσε αγώνες φοβερούς και τώρα ένα βιβλίο που έχω βγάλει και θα το δώσω στο Μάνο για να σας το δώσω και εσάς, θα δείτε τι είδους αγώνα έκανε για να σπουδάσει τα παιδιά του. Και τα 4. Βέβαια. Νομίζω πάντως ότι τα Γιάννενα έπαιξαν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο σε όλη την τέχνη που βλέπουμε. Ήταν πρώτα στα άρματα, στα γρόσια και στα γράμματα. Τώρα θα γίνει και στις τέχνες. Θα ήταν διαφορετικά αν δεν ήσασταν στα Γιάννενα, πιστεύετε, αν δεν είχατε γεννηθεί εκεί? Σίγουρα παίζουν ρόλο, το περιβάλλον παίζει ένα σημαντικό ρόλο. Άλλωστε εκεί υπάρχει, η τέχνη είναι παντού, από τον μάστορα μέχρι αυτό που χτυπάει τα μπακύρια ή κάνει τα κοσμήματα. Είχε πάρα πολύ τέχνη, την οποία έβλεπες καθημερινά μέσα στην καθημερινή μας ζωή. Με αυτό πιστεύω. Καθηγητή τον κύριο Γιάννη Παπά που είχατε στη Σχολή Καλών Τεχνών. Πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξε λοιπόν ο Γιάννης σπουδαίος Παπάς? άνθρωπος? Είναι παραξηγημένη περίπτωση. Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ σπουδαίος δάσκαλος και καλός καλλιτέχνης, μεγάλος, ο οποίος μας έδωσε πνευματικό περιεχόμενο πιο περισσότερο, με τα κείμενά του, με τις μεταφράσεις του, με τους ανθρώπους που μας έφερνε στο εργαστήριο, σημαντικούς ανθρώπους, με τις κουβέντες που κάναμε, τα ταξίδια, τις εκπαιδευτικές εκδρομές, μας έδωσε περιεχόμενο, γιατί έλεγε ότι αν δεν έχετε περιεχόμενο δεν θα βάλετε και στη δουλειά σας. Και το λέτε και εσείς συνέχεια αυτό. Βεβαίως. Και αυτό πραγματικά έτσι είναι, δηλαδή. Το οποίο προσπάθησα και εγώ βέβαια, με τους σπουδαστές μου να το κάνω. Αυτή ήταν η δεύτερη ερώτηση. Μετά, 39 χρόνια, σωστά, σχεδόν 40 χρόνια. Ναι. Τι άλλαξε από τότε σε τώρα στη Σχολή Καλών Τεχνών? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά και η αλλαγή είναι δεδομένη. Αλλάζουν τα πράγματα καθημερινά. Το βλέπουμε. Δηλαδή, από τις σπουδές που έκανα εγώ όταν ήμουν στη Σχολή Καλών Τεχνών με τις σπουδές που κάνουν σήμερα τα παιδιά, είναι άλλα πράγματα. Είναι φυσικό αυτό. Πάντως, μιλώντας και με τον Χρήστο Καρά και με τον Κοκκινίδη παλαιότερα και με τον κύριο Σόργα, μου έλεγε πόσο σημαντικό είναι οι δασκάλοι τους, πόσο σας έδιναν, πόσο σημαντική ήταν για εσάς τους μαθητές τότε. Με όποιο δάσκαλο θα κάτσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Αυτό είναι γνωστό πια, ότι ο δάσκαλος παίζει σημαντικό ρόλο. Και η ευγένεια και η παιδεία που είχατε εσείς τα τότε χρόνια, νομίζω ότι έχει αλλάξει το σήμερα πάρα πολύ. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Και φαίνεται και στην προσωπικότητά σας, όχι μόνο εσάς και στους προηγούμενους που ανέφερα, πόσο τίμοι, πόσο ευγενικοί είστε, πόση παιδεία κουβαλάτε σαν καλλιτέχνες. Να μιλήσουμε λοιπόν για την έκθεση, έτσι. Ο Παπαγιάννης έρχεται από μια σειρά πολύ σημαντικών εκθέσεων σε μεγάλα μουσεία του τόπου. Το Βυζαντινό της Θεσσαλονίκης, το Βυζαντινό της Αθήνας, το Μουσείο Μπενάκη. Και το crème de la crème, την πιο ουσιαστική έτσι, ιδέα αυτών των εκθέσεων την έχει ονομάσαμε την έκθεση Μίνιμα Μοράλια γιατί επιμένω σε αυτή την μινιμαλιστική ας πούμε αισθητική την οποία διακονεί ο Θόδωρος τα τελευταία χρόνια, φιλοτεχνώντας τα φιγουρίνια που βλέπετε, αυτές τις μικρές τερακότες, οι οποίες όμως έχουν μια αναπίστευτη δύναμη. Μήνυμα λοιπόν, τα ελάχιστα πράγματα, αλλά μοράλια γιατί έχουν ακριβώς ένα ηθικό βάρος. Μια αισθητική, θα έλεγα, αξιοπρέπεια. Είναι αυτή η πορεία, είναι αυτή η έξοδος, είναι αυτή η λιτανία. Πείτε την όπως θέλετε, είναι αυτή η παρέλαση που έρχεται από τα βάθη του χρόνου και κοιτάξτε πόσο σκηνογραφημένη είναι αυτή η σχέση με το παρελθόν. Από τα βάθη λοιπόν του χρόνου όλες αυτές οι μορφές των προγόνων οι οποίες εκβάλλουν στο σήμερα.
είναι η ζωντανή μας ιστορία, της οποίας είμαστε κομμάτι. Και συχνά, ας πούμε, το ξεχνάμε ή σπάνια το συνειδητοποιούμε στο βάθος και στο βάρος που θα έπρεπε. Και παράλληλα αυτές οι ξωανικές μορφές που έρχονται από το Πολυτεχνείο και είναι νομίζω δημοφιλέστατες, τα τελευταία κεραμικά αυτές είναι κανάτες και μάσκες και πρόσωπα. Όλα μαζί. Εμένα μου θυμίζουν εξπρεσιονιστική, γλυπτική, αλλά και βέβαια λαϊκή παράδοση. Και είναι πολύ ενδιαφέρον ότι κατά την άποψή μου η έκθεση ξεκινάει από εκεί, από αυτόν τον κύκλιο χορό, που είναι, αν θέλεις, Βασιλική, η πρώτη, ας πούμε, έκφραση πολιτισμού, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά στον ευρύτερό μας χώρο, στην Ευρώπη και τη Μικρά Ασία. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δημιουργούν κοινότητα, έτσι ο νεολιθικός και ο πρώτος πολιτισμός του χαλκού, μαζεύονται γύρω-γύρω για να μιλήσουν, για να πούνε ιστορίες, να τραγουδήσουν, να θρηνήσουν τους νεκρούς τους και μέσα από αυτήν, ας πούμε, την κοινότητα ξεκινάει η κίνηση του χορού, η μουσική, η οποία είναι κυρίως η σωματοποίηση του ρυθμού της καρδιάς, του ρυθμού της αναπνοής και είναι και η βάση της τραγωδίας, του αρχαίου δράματος δηλαδή, της μεγάλης ποίησης, του Ομήρου. Όλα ήταν ένας κύκλος, μαζεύονταν οι άνθρωποι γύρω από μια φωτιά, τη θυμέλη, έλεγαν ιστορίες, τραγουδούσαν και δημιουργούσαν πολιτισμό. Κοιτάξτε, άμα έχεις τον Πάνο να λέει αυτά τα πράγματα, καταλαβαίνεις, δεν έχεις να πεις και εσύ πολλά πράγματα, αλλά πρέπει να σου πω ότι αυτή η πορεία που με απασχολεί πολύ τα τελευταία χρόνια και εκφράζει πολλά πράγματα. Μπορώ να σου πω ότι από την πομπή των Αθηναίων ή αν θέλεις τους Αθηναίους που πήγαιναν μέχρι την Ελευσίνα, αυτή την πομπή όλοι, ας πούμε, μέχρι αυτούς τους δυστυχούς, τους πρόσφυγες τώρα που βλέπουμε, αλλά επειδή πέρυσι και γιορτάζαμε τα 200 χρόνια της Επανάστασης, μπήκαν και οι φουστανελάδες στη μέση, οι αγωνιστές του 21, που ήταν μια έξοδος, ας πούμε. Η έξοδος του Μεσολογγίου, έτσι. Έξοδος του Μεσολογγίου. Και είναι μια τραγική πορεία ουσιαστικά, γιατί τραγικά είναι όλα αυτά τα πράγματα στη μέση. Μήπως αυτοί όλα τα μπουλούκια αυτά όλων των ξέρων, των δυστυχισμένων που πνίγονται και αυτά και τρέχουν να βρουν πατρίδα, να επιβιώσουν, τι είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτά είναι μεγάλα προβλήματα για μένα, γι' αυτό με συγκινούν και αν δεν συγκινηθώ από ένα θέμα βαθύτατα, δεν το κάνω κιόλας. Και αυτά όλα που βλέπετε, τα μικρά πράγματα, είναι γιατί βγαίνουν πολύ μέσα από τη ζωή μου. Είτε μέσα από τις μελέτες μου, είτε μέσα από το σχέδιο που έχω κάνει, είτε από την αρχαιότητα που έχω μελετήσει. Είναι πράγματα που με ταρακουνάνε. Όπως ήταν και αυτά τα πράγματα του Πολυτεχνείου. Διότι αυτά τα είπε δημοφιλή, δεν ξέρω πώς τα είπε ο Μάνος, αλλά για μένα είναι μια τραγικότητα αυτό. Αυτή η τραγικότητα που ζούμε, δηλαδή την καθημερινότητά μας. Όλα αυτά που φτάνουμε να καίμε για ένα πανεπιστήμιο, ας πούμε, ένα ιστορικό κτίριο και πολλά άλλα πράγματα. Είναι λοιπόν τα αποκαΐδια του 96, έτσι. Και αυτά τα 91 είναι, αλλά 96, 95, 93 τα έκανα εγώ, ας πούμε, τα μάζεψα. 91 είναι. 91 και οι τελικές εκδοχές, ναι, σωστό. Ναι. Είναι το 96, έτσι. Και βάζω και μερικά μάρμαρα, γιατί και αυτή ήταν μια απασχόληση μεγάλη σε μένα. Αυτά όλα είναι υλικά τα οποία δουλεύω, πώς σας πω. Αυτά που δουλεύω. Ναι, είναι και η κεραμική είναι η τελευταία που με απασχολεί, έτσι, γιατί είναι ένα παιχνιδάκι ωραίο, μου αρέσει. Αλλά με την πέτρα ξεκίνησα, με το ξύλο και τα σίδερα δουλεύω τόσα χρόνια, τα ορυχάλκινα πράγματα κτλ. Ήθελα λίγο από όλα αυτά να βάλω μέσα σε αυτή την έκθεση, για να πάρει και ο θεατής μια άποψη λίγο πολύ, τι με απασχολεί. Είναι αναδρομική και παράλληλα είναι και μια καινούργια πρόταση και έχει αξιοποιηθεί πάρα πολύ ωραία. Εγώ ζηλεύω, γιατί ας το πούμε, δεν θέλω να δημιουργούνται εντυπώσεις. Ο Θόδωρος έστησε την έκθεση
και την έχει στήσει πάρα πολύ ωραία και η επιλογή των έργων που έχει κάνει νομίζω ότι είναι πολύ χαρακτηριστική. Είπε προηγουμένως ότι η κεραμική είναι ένα παιχνίδι στα χέρια του και το καταλαβαίνω απόλυτα, γιατί όταν μπορείς και ελέγχεις όλους αυτούς τους όγκους, ας πούμε, το να παίζεις με τον πυλό και το να δημιουργείς έτσι μικροφόρμες είναι κάτι πολύ ευχάριστο. Δεν γίνεται να αναφέρω και τα γλυπτά που κάνετε από ανακυκλώσιμα υλικά, όπως είναι βέβαια τα φαντάσματα που είδαμε πριν και το σπουδαίο έργο που κάνετε και στο μουσείο που έχετε δημιουργήσει στα Ιωάννινα, στο χωριό σας. Κοίτα, τα ανακυκλώσιμα εμένα ξεκινάνε με τα αποκαΐδια του Πολυτεχνείου. Αυτό το γεγονός είναι που με βάζει στην ανακύκλωση. Γιατί παίρνω τα αποκαΐδια και από εκεί και πέρα το κάνω σημαντικό θέμα, γιατί πιστεύω ότι αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα σήμερα, που αφορά τη γη ολόκληρη. Νομίζω θα μας φάει όλους στο περιβάλλον αν δεν το προσέξουμε. Και νομίζω μπορεί να είναι και πολύ αργά. Αγαπάτε τη φύση, έτσι ξεκινήσατε, με τρομερή αγάπη για τη φύση από το χωριό σας και πόσο φαίνεται τόσα χρόνια μετά αυτή η αγάπη και εμπράκτος πια. Ναι, και όσο βλέπω τα φαινόμενα, ακόμα επιμένω περισσότερο. Τα παιδιά που έρχονται στο μουσείο. Ακριβώς, επειδή ακριβώς. Πώς το βλέπουν. Έχουμε σημαντικά έργα εκεί με ανακυκλώσιμα υλικά. Θέλουμε ακριβώς να ευαισθητοποιήσουμε τα νέα παιδιά των σχολείων που έρχονται και έρχονται σε πολλά σχολεία. Και το πρώτο πράγμα που τους επισημαίνω είναι ότι έχουν τη ζωή μπροστά τους αυτοί και αυτοί θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα αυτό του περιβάλλοντος. Πρέπει να ευαισθητοποιηθούν. Και οι δάσκαλοι τους βέβαια τα ακούν και αυτοί και υποθέτω ότι βοηθάνε και αυτοί προς αυτή την κατεύθυνση. Να πούμε βέβαια ότι για την έκθεση αυτή έγινε ένα πολύ σημαντικό βιβλίο από τις εκδόσεις Νίκας, μαζί με τον Μάνο Στεφανίδη και την γκαλερί μας και τον κύριο Παπαγιάννη βέβαια, που αξίζει να δει ο κόσμος. Του σε αυτή την μικρογλυπτική κάπου εκφράζει και αυτήν την ανησυχία, τουλάχιστον αυτά τα μικρά γλυπτά τα οποία σαν φόρμες έρχονται από την κιναϊκή εποχή, τη μινωική, τα γεωμετρικά, τα αρχαϊκά, θυμίζουν πάρα πολύ τα κεραμικά, ας πούμε, της αρχαιότητας και συνεχίζουν αυτόν τον διάλογο. Είναι σαν φυλαχτά, δηλαδή φαντάζομαι ότι γι' αυτό είναι και τόσο δημοφιλή. Το λέω γιατί ξέρω πόσοι άνθρωποι περιμένουν την έκθεση και θέλουν να τα αποκτήσουν. Είναι εξάλλου και πάρα πολύ προσιτά οικονομικά. Είναι σαν μικρά φυλαχτά, δεν είναι διακοσμητικά στοιχεία για να τα βάλεις απλά σε μια εταζέρα. Είναι σαν τους εφαίστειους θεούς, είναι σαν τους μικρούς θεούς που είχαν οι Ρωμαίοι στο λαράριο, στο ιερό τους, μέσα στα σπίτια τους. Και κοιτάξτε από πού έρχονται, από τις θεότητες, ας πούμε, τις μητριαρχικές και τα λοιπά, την πότμια θηρών, τα φίσχυμα και τα ψίσχυμα ειδόλια που λέγαμε στις ανασκαφές. Όλα αυτά από πίσω. Αυτό διάβαζα τώρα όσο μίλαγε. Από πίσω έχουν γραφές, έχουν ποίηση ουσιαστικά από την αρχαιότητα, από τη Σαπφό μέχρι τους σύγχρονους Έλληνες ποιητές. Έχω ακόμα και ανθρώπων που βρίσκω πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που γράφουν, τα βάζω πίσω και... Διάβασέ μας εδώ. Εδώ λέω, μιλάω για τη λευτεριά, να μην τη λησμονήσω, γιατί θα ανθίσει ο λογισμός και ο ήλιος θα έρθει πίσω. Αυτό είναι από λαϊκό. Υπάρχουν αποσπάσματα πάντως και βέβαια τα λαϊκά υπάρχουν. Επειδή έχετε ασχοληθεί με όλα τα υλικά, υπάρχει κάποιο αγαπημένο ή κάποιο που να σας δυσκόλεψε περισσότερο σε όλα αυτά τα χρόνια? Ξέρετε τι γίνεται. Μόλις το μόνο σε ένα υλικό πιάνω κάτι άλλο και μου ανανεώνει το ενδιαφέρον. Αυτό ήθελα. Γι' αυτό δουλεύω και πάρα πολλά υλικά και για να είμαι έτσι φρέσκος, να έχω όρεξη, να μην στο μόνο, πώς να σου πω. Πάντως ειλικρινά είναι μεγάλη μας τιμή που σας έχουμε εδώ. Είστε καταπληκτικός καλλιτέχνης και με παιδεία που σπανίζει. Αυτό θέλω να πω εγώ και είναι αλήθεια. Χαίρομαι που το αναγνωρίζετε. Κάποτε μπορεί να το αναγνωρίσουν και κάποιοι άλλοι. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ, κοίταξε. Καλή επιτυχία. Πρέπει να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Μάνο, ο οποίος έχει γράψει καταπληκτικά κείμενα εδώ μέσα. Και βέβαια και εσάς, οι οποίοι είστε μια παλιά γκαλερί και κάνετε πολύ επαγγελματική δουλειά. Είμαστε ομάδα και βάζουμε και γκολ.